Το ιδανικό βάρος δεν αποτελεί πια όνειρο. Έχουμε βοηθήσει εκατομμύρια ανθρώπους ανεξαρτήτου φύλου και ηλικίας να ελέγξουν αποτελεσματικά και μόνιμα το βάρος τους, να αποκτήσουν ενέργεια και ζωντάνια μέσα από την έξυπνη διατροφή της Herbalife. Η Herbalife περισσότερο από 32 χρόνια ειδικεύεται στο να αλλάζει τις διατροφικές συνήθειες των ανθρώπων. Πρωτοπόρος στον τομέα της διατροφής, έχει καταφέρει να βελτιώσει τη ζωή σε περισσότερους από 80 εκατομμύρια καταναλωτές σε πάνω από 87 χώρες. Πίσω από τη διατροφή αυτή βρίσκεται ένα μεγάλο επιστημονικό συμβούλιο που απαρτίζεται από τους πιο διακεκριμένους επιστήμονες γιατρούς, όπως ο κορυφαίος διατροφολόγος στον κόσμο Dr. David Heber και ο βραβευμένος με Νόμπελ Φυσιολογίας Ιατρικής Dr. Louis Gnarro. Η Herbalife και η επιστημονική της ομάδα που εδρεύει στο κορυφαίο πανεπιστήμιο UCLA της Αμερικής δεσμεύεται στην ποιότητα και την επιστήμη, δημιουργώντας και φέρνοντας στην αγορά τα καλύτερα φυτικά τρόφιμα για όλους. Πιστεύουμε ότι η ποιότητα είναι το παν. Από την έβρεση των πρώτων υλών μέχρι την παράδοση των τελικών προϊόντων, λαμβάνονται όλα τα μέτρα σε κάθε βήμα για την διατήρηση υψηλών προτύπων παραγωγής. Πολλές κλινικές έρευνες σε συνεργασία με κορυφαία πανεπιστήμια σε ολόκληρο τον κόσμο καθιερώνουν την αποτελεσματικότητα των προϊόντων αυτών. Οι κλινικές μελέτες δείχνουν ότι η καθημερινή χρήση ροφημάτων ως υποκατάστατα γεύματος και ως μέρος μιας διατροφής περιορισμένων θερμίδων έχει αποδειχθεί η πιο αποτελεσματική για τον έλεγχο βάρους σε συνδυασμό με ήπια άσκηση και άφθονο νερό. Τα προγράμματα μας στοχεύουν ώστε να έχετε τον απόλυτο έλεγχο της όρεξής σας και να νιώθετε γεμάτη ενέργεια και τόνωση. Έτσι έχετε μια πλήρη και ισορροπημένη διατροφή με βάση φυτικές ίνες και βότανα, ενώ ταυτόχρονα ελέγχετε σταδιακά και αποτελεσματικά το βάρος σας, απολαμβάνοντας τις καθημερινές σας αγαπημένες σας γεύσεις. Στην πράξη το πρόγραμμά μας βασίζεται στην αντικατάσταση γευμάτων. Είναι τόσο απλό και τόσο γρήγορο όσο ένας καφές και τόσο λαχταριστό όσο ένα milkshake ή μία μπάρα σοκολάτας, ενώ καθημερινά μπορείτε να απολαμβάνετε και τα αγαπημένα σας φαγητά. Το Shake Herbalife προσφέρει μια εξαιρετική ισορροπία από υψηλής ποιότητας πρωτεΐνες σόγιας και γάλακτος, φυτικούς υδατάνθρακες, απαραίτητα ιχνοστοιχεία και προσθήκες βοτάνων και φυτών, όλα όσα χρειάζεται δηλαδή ο οργανισμός σε καθημερινή ημερήσια πρόσληψη. 22 βασικές βιταμίνες, μέταλλα και ιχνοστοιχεία διαθρέφουν τον οργανισμό μας με μόνο 220 θερμίδες όταν το φτιάξουμε με ημιάπαχο γάλα. Μπορείτε να απολαύσετε το Shake Herbalife σε 6 διαφορετικές γεύσεις με χιλιάδες συνδυασμούς, καθώς συνδυάζεται είτε με νερό, είτε με γάλα, είτε με χυμό, είτε με φρούτα, είτε και με γιαούρτι. Αντικαταστήστε 2 από τα 3 κύρια γεύματα της ημέρας σας με Herbalife Shake ή μπάρα Herbalife και απολαύστε το τρίτο γεύμα σας ελεύθερο και σε κανονική μερίδα. Μπορείτε πλέον να απαλλαγείτε από τα περιττά σας κιλά με πλήρη και ισορροπημένη διατροφή, με προγράμματα που ξεκινούν από 2 ευρώ το γεύμα, δηλαδή φθηνότερα από τις παλιές σας συνήθειες που σας στοίχιζαν πολύ περισσότερο. Πρόκειται για την πιο εύκολη, ευχάριστη και έξυπνη διατροφή της εποχής μας. Δεσμευόμαστε με εγγύηση επιστροφής χρημάτων 30 ημερών να σας βοηθήσουμε να ελέγξετε το βάρος σας αποτελεσματικά και με φυσικό τρόπο, να πετύχετε το στόχο σας. Το κάθε πρόγραμμα εξατομικεύεται με βάση τις ανάγκες του κάθε ανθρώπου ξεχωριστά, για να είναι κομμένο και ραμμένο πάνω στις δικές σας ανάγκες. Μην χάνετε άλλο χρόνο. Επικοινωνήστε αμέσως τώρα με τον προσωπικό σας σύμβουλο ευεξίας, ο οποίος θα σας ενημερώσει, θα σας εξυπηρετήσει και θα σας υποστηρίξει εντελώς δωρεάν καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματός σας. Και αυτό γιατί ο στόχος σας είναι και δικός μας στόχος.